Προσοχή, άκρος απόρριτο. Για τα μάτια σας μόνο. Αυτό το μήνυμα θα αυτοκαταστραφεί. Μονάδες εισόδου-εξόδου. Όλοι τις ψάχνουν. NSA, FBI, CIA, CSI Las Vegas. Μονάδες εισόδου. Μονάδες εισόδου είναι οι συσκευές τις οποίες χρησιμοποιεί ο χρήστης για να εισάγει δεδομένα στον υπολογιστή. Πληκτρολόγιο. Το χρησιμοποιούμε για να εισάγουμε κείμενο ή εντολές σε μορφή κειμένου στον υπολογιστή. Ποντίκι. Με αυτή τη συσκευή δίνουμε εντολές στον υπολογιστή επιλέγοντας κάθε φορά τις λειτουργίες που θέλουμε. Επιλέγω εντολή. Διώξτε τις γάτες. Μικρόφωνο. Το χρησιμοποιούμε για να εισάγουμε ομιλία ή ήχους στον υπολογιστή μας. Το νου σας. Σαρωτής. Όσοι δεν ξέρουν ελληνικά, το λένε και σκάνερ. Μας δίνει τη δυνατότητα να εισάγουμε εικόνες στον υπολογιστή με τη μορφή ψηφιακών δεδομένων. Web κάμερα. Τη χρησιμοποιούμε για να συλλάβουμε εικόνα ή βίντεο και να τα εισάγουμε στον υπολογιστή μας. Και άμα τα συλλάβουμε θα τα βάλουμε και φυλακή. Χειριστές παιχνιδιών. Ναι, καλά. Joystick, gamepad. Τα χρησιμοποιούμε για να εισάγουμε εντολές όταν παίζουμε παιχνίδια στον υπολογιστή μας. Αυτές ήταν οι κυριότερες μονάδες εισόδου. Καταλάβατε, δεν έχω πολύ χρόνο. Απόρριτο είπαμε. Μονάδες εξόδου. Μονάδες εξόδου είναι συσκευές τις οποίες χρησιμοποιεί ο υπολογιστής για να παρουσιάσει πληροφορίες στο χρήστη. Σημαντικό. Οθόνη LCD. Σε αυτήν ο υπολογιστής εμφανίζει τα αποτελέσματα των επεξεργασιών που κάνει, όπως και τα μηνύματα που μας δίνει. Ηχεία υπολογιστή. Σε αυτά ο υπολογιστής αναπαράγει ήχους. Τα ηχεία είναι μονάδες εξόδου και παίζουν μουσική. Και ο Μότσαρτ έπαιζε μουσική. Ήταν ο Μότσαρτ μονάδα εξόδου? Εκτυπωτής. Συνδέεται στον υπολογιστή και μας δίνει τη δυνατότητα να εκτυπώσουμε κείμενα και φωτογραφίες. Σχεδιαστής ή plotter. Μια εκτυπωτική μηχανή που συνδέεται στον υπολογιστή και μας επιτρέπει να έχουμε εκτυπώσεις μεγάλου μεγέθους. Προβολέας βίντεο ή projector. Συνδέεται στον υπολογιστή και χρησιμοποιείται για την προβολή βίντεο ή γραφικών σε μια επιφάνεια που βρίσκεται σε απόσταση. Και τώρα τι, νομίζω ότι τελείωσα? Για να σας ρωτήσω κάτι. Αν μια συσκευή μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον χρήστη για να εισάγει δεδομένα και από τον υπολογιστή για να εξάγει πληροφορίες, τότε τι συσκευή είναι αυτή? Καλά το μάντεψες, Μακ. Τόσα χρόνια στο CSI κάτι έμαθες.
Αυτή η συσκευή είναι μια μονάδα εισόδου και εξόδου. Modem είναι μια συσκευή μέσω της οποίας ο υπολογιστής λαμβάνει δεδομένα από το ίντερνετ, αλλά ταυτόχρονα είναι και η συσκευή που χρησιμοποιεί για να στείλει δεδομένα στο ίντερνετ. Πολυμηχάνημα είναι μια ενιαία συσκευή που ενσωματώνει λειτουργικότητα πολλών συσκευών όπως εκτυπωτής, σαρωτής, φαξ και φωτοτυπικό. Χρησιμοποιείται τόσο για την εισαγωγή δεδομένων όσο και για την εξαγωγή πληροφοριών. Οθόνη αφής. Μια οθόνη με επιφάνεια ευαίσθητη στο άγγιγμα. Μας επιτρέπει να εισάγουμε εντολές και δεδομένα, αγγίζοντας την επιφάνειά της, ενώ λειτουργεί και ως απλή LCD οθόνη. Δεν ξέρω αν περιμένατε έκρηξη, αλλά το μήνυμα αυτό δεν θα αυτοκαταστραφεί. Μπορείτε να το δείτε όσες φορές θέλετε.